Roblox Slap Tower. Λοιπόν, όπως βλέπετε έχουμε εδώ μια σπαστικιά που μας σπάει τα blocks. Δεν έχει κανείς πει για ένα update. Rage bait. Και άμα περάσω αυτό, έχασα. Άμα το περάσω μέχρι να τελειώσει το βίντεο, θα κάνετε όλοι like. Λοιπόν, και εσείς. Κάντε like και subscribe. Α, ήρθε και άλλη cringe. Ακούγομαι τώρα εγώ. Ναι. Γεια σου, γεια. Όχι, έπεσα μόνος μου. Άκουσα. Μπορώ να τα ανεβάσω σαν πρεμιέρα, ξέρω εγώ. Και να περιμένετε όλοι και να σας έρθει ειδοποίηση κατευθείαν και να είναι live. Live, θα κάνω Καλά, όχι live. live, όχι live. Θα κάνω live μόλις, ναι, θέλω λίγο παραπάνω subscribers. Πόσους subscribers έχεις? 132. Fame stolen. Άμα πάμε 200 subscriber το καλοκαίρι, Θα επιδείξω στην πισίνα που δεν έχω. θα κάνω live. Κωδικός. Μαξιμός YouTuber. Όχι! Τι είναι? Δημήτρη, δεν πάω. Το χάσα πάλι στο τελευταίο ροζάκι, ρε. Στο τελευταίο ροζ τετραγωνάκι. Τι κωδικό βάζετε, το ξέρετε. Προσπαθώ να κάνω κάτι τώρα. Το περάσατε. Περίμενε ρε. Κάτσε εγώ πάω να κάνω το Τι σου κανονικό. δίνει. Δημήτρη, ποιο το κανονικό κάνεις? Δεν έχω ιδέα. Όχι, κάνω Πού είστε, πού το βρήκες αυτό. Πήγαινε στο κανονικό και θα βρεις μια πόρτα που δεν ξέρω καν ποιος είναι το δικό σου, πρέπει να Ποιο βάλεις. κανονικό. Πήγαινε Α, πάνω. ναι, εκεί που κάνεις κάτι γκλάς. Προσπαθούν να με σλαπάρουν, αυτό είναι το μαμά μου. Για να με σλαπάρετε, δεν είναι δικό. Πρέπει να ανέβω full πάνω. Αυτό έκανε. Πρέπει να ανέβω full. Τι έγινε? Σταμάτησε ο χρόνος. Μπρο, πρέπει να πάω πάνω. Τι να κάνω. Guys! Πρέπει να το τερματίσω. Δημήτρη, σου είχε σταματήσει και σε ένα χρόνο. Όχι. Πείτε μου τι να κάνω. Πήγαινε πάνω στο κανονικό, περίμενε. Σπέρτε σου. Καλά, πάω. Κάτσε τώρα, αν δεν το καταφέρω το Slack, σας χρωστάω όλα στα παιδιά που βλέπουν το live του maximum που δεν κάνει. Δεν κάνω live. Αλλά όποιος το δει θα σας δώσει χρήματα Ιωάννης. Ρε, μιλάς το όνομα. Ιωάννης Γερόλ! Θα σας δώσει χρήματα ένας. Ιωάννη, έλα να δεις κάτι. Το πέρασα εγώ, ρε παιδιά. Ιωάννη, έλα να δεις κάτι. Ιωάννη, έλα εδώ. Ιωάννη, Ποιο έλα εδώ. κωδικό έβαλες. Δεν ξέρω, αν σ' άλλο το βάλε. Πού τι βρήκες? Γέρα. Α, και όντως ο ένας άλλος το έβαλε. Ποιος είναι ο κωδικός? Δεν ξέρω, ένας άλλος το βάλε. Αρχίζει με 7 πάντως, το ξέρω αυτό. 7. Αρχίζει με 7 σίγουρα. Με 7. Όχι, γυρνάει το σκηνάκι. Θα σε σλαπάρω. Το πέρασα. Πέντε. Βάλε 7. Μπρο, απλά βρες εκείνον τον μπέικον και πες του να σου και θα σου χοροπηδήσει. Και όταν σου χοροπηδήσει, Μπράβο. συνεχίζει, είναι μέχρι εκεί πέρα. Όχι, συνεχίζει. Πάμε. Δήμητρα, Στρόλερ. Τώρα είμαι κι εγώ τρόλερ. Τώρα τρολάρω. I have the Squid Game. Έλα εδώ. Ρολάρεις. Ναι. Σαν φιλιά.
5, 4, 3, 9. Ήταν να το σωστό. Ρε, τι είναι αυτό το σλαμ, με έστειλε στο... Ελάτε παιδιά, ξέρετε κάποιος από σας σίγουρα. Ποιος σλάμα είναι. Get out. Εγώ θέλω να πάρω απλά παιδάκια. Εγώ πάω πάνω και θα καμπερώσω σε ένα σημείο και για να τους ρίξω σλαπ. Βρήκα ένα secret. Όχι, εδώ μία. Έλα εδώ, ρε. Δίνει τράκι. Πάρε το σπρέι. Μπορώ να πάρω σλαπίδιο. Το πήρες. Πάω. Είναι καμία προσπαθεί να μας τρολάρει. Όμως εγώ, εμένα δεν μπορεί να με τρολάρει κανείς γιατί μου ήρθε. Είμαι ένα ρίζι. Αν επίσης κάντε ένα like και ένα subscribe άμα σας αρέσει το βίντεο. Έλα ρε φίλε. Λοιπόν, άμα δεν κάνετε subscribe θα βρω που μένετε. Μάξι με μη. Οκ, εντάξει. Σας λάπαρο Μάξιμος. Όχι, με σλαπάρα. Όχι, το έχει κι αυτός. Το έχει κι αυτός στο Squid Game. Oh my god. Get out. Ο Μάξιμος πήγε να με σλαπάρει. Είναι άλλη. Μπρο και με σλάπαρε οι άλλοι. Το σλάπαρα. Στο τελευταίο. Στο τελευταίο. Ο Μάξιμος όπου και να πάει. Ο Μάξιμος είναι το στούντιο στο σπίτι της Δήμητρας. Τι? Το στούντιο του Μάξιμου είναι στο σπίτι σου. Όχι ρε, που με έστειλε. Ναι, μπρο. Ωραία, άμα θέλετε να έρθετε στο στούντιό μου, η διεύθυνση είναι δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Ωραία, έρχομαι. Μάξιμε, να σε σλαπάρω, θα έλεγα να το περάσετε. Όχι, θα με κάνει και αυτό. Θα με κάνει. Όχι, Άντε, πάρ' το τώρα. όχι. Συγγνώμη, Πάμε να του δείξουμε, μπρο. Έχω δει κάτι βιντεάκια που πηγαίνουν στον τοίχο. Αυτό είναι το wallhop που δεν μπορούσε να κάνει την προηγούμενη φορά που κάνουμε με τον Ιωάννη. Nice! Α, δεν δίνεις λα. Μου δίνει shortcut. Όντως. Έχει shortcut. Πώς το δίνει. Έχει shortcut, μάγκες. Κοίτα, άμα δω ότι δεν με αφήνει, θα προσπαθήσω να κάνω το γόλ. Γεια σπίλε. Γεια. Είναι 7-6 ο κωδικός. Τα 6 σκέτο. Όχι, είναι αρχίζει με 7 και 6. Ποιος το έκανε! Ποιο ρε, εγώ είμαι κάτω. Τώρα να προσπαθήσω να κάνω και εγώ το shortcut. Ποιο τώρα θέλετε να φάτε να μου πείτε. Ναι, ναι. Έχουμε πιο σοβαρά πράγματα από το να φάμε. Το να τρώμε δεν είναι σημαντικό πράγμα γιατί μας παχαίνει. Τι λέει. Τα σκουλίκια όμως δεν παχαίνουν και πρέπει να τρώμε σκουλίκια. Να ξέρετε. Να το ξέρετε, παιδιά. Να τρώτε σκουλίκια. Και... να τρώτε σκουλίκια και κατσαρίδες. Και ακρίδες. Μέσα σε σούπα. Είναι υπέροχες. Κύριε γιατρέ, τίποτα άλλο να τρώμε. Ναι, να πίνετε χάπια. Να πίνουμε τα χάπια. Κόψη. Ναι, υπάρχουν χάπια που βάζεις νεράκι και γίνονται σκόνη για ναρκωτικά. Ξέρω ότι έχεις κάνει shortcut. Τι είναι το shortcut? Τώρα πάμε να κάνουμε. Γεια. Τι είναι αυτή η βλακεία, το shortcut? Κάτι που παχαίνει. Slap! Έκανα έναν slap και τον έριξα κάτω γιατί θέλει να με κάνει slap. Χαχα. Σε 1,5 λεπτό θα πάρουμε τον Grapple Hook. Αν πες να μην ακούγεται καν στο Καλύτερα. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια άμα ακούγεται Ο Τζονατάτης. ο Brain Rot Master στο βίντεο. Ιωάννης ο Brain Root Master. Το Rage Bait είναι Brain Root Master.
Roblox. Παίζω Roblox με τον Brain Rot Master. Με το κοσίτα. Τον έριξα κάτω. Τι πήγες να κάνεις, ρε. Τίποτα. Δοκουμένες. Κοιτάμε το Goblin, Goblin, Brangdondlin. Άμα θέλετε να μπείτε και εσείς σε βίντεο, κάντε ένα like. Άμα φτάσει το βίντεο 10 likes, θα παίξουμε θα παίξουμε Skibidi Toilet. Θα βρούμε ένα παιχνίδι με Skibidi Toilet. Το έκανα. Wow. Shortcut. Πες να έχει τρόλες. Και πήγαινε εσύ, φίλε. Είσαι τρόλερ, ρε. Όχι. Το δεν είναι και ένα slap με έστειλε. Βοηθάει. Τι είναι? Ένα άτομο και με βοηθάει. Μπράβο, Ιωάννη. 7-6, θυμάσαι το κωδικό σας. 7-6 είναι κάτι. Γράφω I'm sorry bro. Γιατί... Τι βλέπεις είναι όλοι. 7-6-5-4 Τι βλέπω Insomnial ρε Μπιρμπίλη. Με έκανας! Γεια σου Δημήτρα, μη με κάνεις. Έλα εδώ. Έχεις 11 cooldown. Όχι! Έπεσες. Όχι, αλλά έχει αυτά τα τουβλάκια τα μικρά. Νόης. Ο κωδικός πρέπει να είναι και 7-6-5-4. Πρέπει να το βάλω. 7-6-5-4. Δεν είναι αυτός. Μάξιμε. Το μίσερα. Εδώ πέρα τρολάρει ένα παιδάκι. Όχι εμένα. Έλα ρε μπρο. Σε έκανα εγώ slap. Έλα τώρα. Όχι ρε, εξαφανίζεται αυτό. Όχι με έφαγα slap. Σλαπένει. Oh shit, πήγα μέσα. Εγώ είμαι στο πράσινο. Γαμώ κάτι μπιρμπίλιδες. Έλα ρε μου. Να τους ο φίλος μου άλλος. Μπρο, αυτό έπαιζε στο τέτοιο ρε. Αυτή η μουσική έπαιζε στο Find the Job. Όποιος ξέρει το... Μπρο, όποιος ξέρει το Find the Job, το Find a Job, να κάνει ένα like. Όποιος έχει δουλειά να κάνει ένα like, μην δεν έλειψε. Ρε, είναι ένας τρόλερ. Μπρο, ήμουνα στο... Ναι, το ξέρω ότι είχε ένα τρόλερ. Νόης, το πέρασα πάλι. Θα προσπαθήσω να κάνω... Πού είστε εσείς? Ιωάννη, εγώ είμαι στην αρχή γιατί με τρόλερ ένα παιδάκι. Εγώ... Άμα πάρω το shortcut. Δεν μπορώ να το περάσω. Προσπάθησε, δεν είναι τόσο δύσκολο. Θα τρολάρω ένα παιδάκι, γιατί μου αρέσει. Τώρα το Find the Job έχει γίνει βλακεία. Και κάπου εδώ θα κλείσουμε το βίντεο γιατί έχει καταντήσει μεγάλη idea. Τόσο μεγάλο βίντεο. Και γεια σας παιδιά. Θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο. Στο επόμενο βίντεο.